Σοπράνο σου προσφέρει δροσερό ανθρακούχο νερό χωρίς αναμονή, μόνο απόλαυση. Το απόλυτο refresh, χωρίς πλαστικά μπουκάλια, χωρίς κόπο. Στυλ και άνεση σε μία συσκευή. Διαθέτει και application για απόλυτη ενσωμάτωση στο χώρο σου. Ο Σοπράνο είναι ό,τι πιο μικρό υπάρχει στην κατηγορία του. Ό,τι πιο κομψό και minimal υπάρχει σε ψύκτη. Μοναδική ποιότητα νερού με το πάτημα ενός κουμπιού. Ιδανικός για γραφεία, κουζίνες και open spaces με αισθητική. Εύκολη εγκατάσταση, άμεση ανανέωση. Αν θέλεις κάτι διαφορετικό, κάνε το νερό σου να ξεχωρίζει. Με δροσιά και μπουρμπουλήθρες κάθε μέρα. Ο Σοπράνο δεν είναι ένας ψύκτης που κάνει 50 ευρώ. Είναι ένα premium προϊόν κατασκευασμένο στην Ιταλία, υψηλής ποιότητας και προδιαγραφών. Έχει ενσωματωμένο φίλτρο, έχει ενσωματωμένη τη φιάλη του διοξειδίου του άνθρακα, προσφέρει 18,5 λίτρα κρύου νερού ανά ώρα και όλα αυτά περικλείονται σε ένα μικρό υψηλής αισθητικής προϊόν. Κατάλληλο για σπίτια, επιχειρήσεις, χώρους εργασίας, καταστήματα που θέλουν να προσφέρουν στους επισκέπτες τους κάτι το ιδιαίτερο. Μπορείτε να τον βρείτε στο e-shop μας στα 1.488 ευρώ.